Άκης Food Tour, προορισμός Αμίντεο. Από Αθήνα θέλεις περίπου 1 εξαωράκι, εφόσον πας χαλαρά και εφόσον δεν έχεις ατυχήματα στον δρόμο. Δεν φορτίζω. Τώρα ό,τι προλάβω ξυλώνω, γιατί είναι και Σάββατο σήμερα, το υπόλοιπο Δευτέρα. Πρέπει να αλλάξουμε δυναμό. Πρέπει να βγουν όλα, προφυλακτήρες, μπλα μπλα μπλα, πρέπει να λύσουν μηχανή. Κανονικά είναι να βγει τη Δευτέρα το αυτοκίνητο, αλλά είμαστε Σαββάτο μεσημέρι και σε λίγες ώρες μπορεί και να το έχουμε έτοιμο. Ίσως και να του έταξα κάποιο φαγητό και το έφτιαξε μέσα σε ένα τριωράκι. Οπότε 6 και 3, 9 ώρες για Αμίντεο. Στον έφορο κάμπο του Αμιντέου βλέπεις όσο φτάνει το μάτι σου μεγάλες εκτάσεις με πατάτες, σιτηρά, όσπρια και λάχανα. Αλλά ένας είναι ο πρωταγωνιστής εδώ, το ξινόμαυρο. Πρώτη μας στάση, κοινοποιείο Καρανίκας. Εξαιρετική οικογένεια. Ο Λόρενς είναι Έλληνο-Ολλανδός και η γυναίκα του είναι Ολλανδέζα και αποφάσισαν κάποια στιγμή στη ζωή τους να απαραίτησουν όλα να έρθουν στην Ελλάδα για να φτιάξουν το δικό τους κρασί. Αφρόδες, σαμπανιζέ, με την κανονική τεχνική που φτιάχνεται στη Γαλλία. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Πολύ καλά. Πώς είστε? Πολύ καλά. Εσείς? Άρχισες λιγάκι. Σε περιμέναμε πιο νωρίς. Καλά, μια χαρά ήρθα. Να ξέρετε τι γίνεται στον δρόμο. Λοιπόν, τι κάνουμε σήμερα εδώ? Σήμερα φυτεύουμε. Πρώτη φορά βλέπω να φυτεύουν Ναι. τα βέγια, δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Κάνουμε μια τρύπα με νερό Ναι. για να έχει και υγρασία κάτω. Ναι. Βάζουμε το φυτό, το ξινόμαυρο, Ναι. και από εδώ θα βγουν τα βλαστάρια. Και πόσο καιρό κάνει να... 3 χρόνια. 3 χρόνια. Ναι. Και κάθε χρόνο το κλαδεύουμε πάλι πίσω Ναι. και θέλει 3 χρόνια για να γίνει ένα φυτό Ενήλικο. σε ηλικία ενήλικο. Μπράβο. Μπράβο. Που Τώρα δίνει είναι καρπό. παιδάκι. Τώρα είναι τίποτα. Τώρα είναι μωρό παιδί. είναι. Τίποτα. Τώρα θέλει μωρό είναι. φροντίδα, αγάπη. Θέλει να το φροντίσει περισσότερο. Βέβαια. Αυτό τώρα πετάει μόνο νερό μέσα. Ναι, σωστά? ναι, με Άρα, πίεση. με πίεση, Ναι. γιατί θέλουμε να κάνουμε Και την να τρύπα. κάνω λίγο σιγά Και σιγά. ουσιαστικά ναι, ανοίγω ναι, περισσότερο την τρύπα. ναι. Και πόσο μέσα πρέπει να πάει? Μέχρι που είναι εφρεγμένη. Όχι. Ναι. Άρα τελειώσαμε. Αυτό ήτανε. Ναι. Επαγγελματίας. Πάει για το τρίτο. Αν δεν έχει Είναι πέτρα, προπόνηση. Ναι, μια χαρά είναι. 2 φορές και το έχεις. Άρα Σε πρωινή. κρατάμε. Σε βλέπω, έχεις κέφι. Μια χαρά, μ' αρέσει. Πάμε να οργώσουμε και λίγο με τα άλογα. Α, Γιατί θα με αυτή βάλεις να δουλέψω κανονικά. η δική μου δουλειά. Μια χαρά. Άντε από εκεί. Ξέμι. Όπα, μας πιάσαν τη θέση, Ναι, η σεμούλα. Χαρά. Όπου πάμε είναι μαζί. Και πόσα σκυλάκια έχετε? Έχουμε 10 σκυλιά. 10 σκυλιά αυτή τη στιγμή. 6 χάρτες. Αυτή είναι η πιο τροφαντούλα η Σέμι, Ναι. Είναι η μοναδική που μπαίνει μέσα στο σπίτι. Μένει μέσα στο σπίτι. Βέβαια. Καλά, δεν μασάει πουθενά το εργαλείο, έτσι. Κοίτα, είναι αθάνατο, αλλά είναι και πολύ εύκολο. Ό,τι και να πάθει, το φτιάχνεις μόνος σου.
Εδώ έχουμε το φανούρι Ο Φανούρης. που είναι μουλάρι Ναι. Και και δίπλα. η ginger από εδώ. Η Έλα, ginger. φανούρι. Η ginger είναι Haflinger. Σήμερα θα δουλέψουμε με το φανούρι. Ένα φανουράκο. Α, ωραία. Έλα. Αυτό τώρα με τα νύχια Ναι. ζυμώνει και το χώμα εδώ μέσα Οκ. και δίνει ζωή στο έδαφος. Μπαίνουν σκουλίχια. Τα σκουλίχια αυτά κάνουν κοπριά, δηλαδή τρώνε ό,τι νεκρό έχει, το Ό,τι τρώνε ζωή φύνουνε. και το κάνουν κοπριά. Και έτσι τα αμπέλια τρώνε από την γη. Δηλαδή εμείς τώρα δεν χρειάζεται να ταΐσουμε το αμπέλι με λίπασμα, γιατί με λίγη κοπριά από τα άλογα τρέφονται μόνοι τους από την κοπριά που φτιάχνουν οι γεωσκόλιχες. Άρα ο Φανούρης είναι μέρος της επιτυχίας σου. Να το πούμε. Μπορούμε. Μπορούμε να το πούμε. Πάμε Φανούρη. Πάει, αλλά να πάει πιο δεξιά. Ο Φανούρης είναι ένα μεγαλοπρεπέστατο μουλάρι με πάρα πολύ δύναμη που ο κύριος Λόρενς μου διασφάλισε ότι είναι το πιο ήρεμο μουλαράκι που υπάρχει. Δεν θα δημιουργήσει κανένα θέμα, αλλά έμελε το 2 στα 2. Φανούρι, σιγά, φανούρι. Φόρα! Όπα, Φανούρη, όπα! Wow. Μπράβο. Φανούρι. Φανούρι. Ο Φανούρης φαίνεται ότι δεν με συμπάθησε. Και εννοείται πως οτιδήποτε και αν συμβεί στραβό στην ημέρα σου, λίγο σουβλάκι, λίγο πανσέτα και λίγο χωριάτικο λουκάνικο θα τα φτιάξουν όλα. Καλή δουλίτσα κάναμε. Απλά δεν ξέρω αν θα φτάσουνε. Αυτά εδώ είναι για ορεκτικό. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. Λίγο από τα φρόδες. Εννοείται. Θα πιούμε αφρόδες Ναι. από ξινόμαυρο. Έχει σφίξει το φέλο. Απλά μην πάθουμε κανένα τύχημα ακόμα τώρα. Όχι. Γιατί δεν μπορούμε να το σώσουμε. Δεν θέλουμε να κάνει κεμπάμ. Όχι, όλοι το έχουμε συνηθίσει έτσι. Όταν ανοίγουμε μία σαμπάνια θέλουμε να κάνει μπαμ. Όχι, είναι πολύ κακό αυτό. Είναι Όλη κρίμα. μας η δουλειά να κρατήσουμε τη ψαλιδίτα μικρή με τον μπαμ έτσι. χάνεται. Να το πούμε στον κόσμο αυτό. Ναι, πρέπει Να να του πούμε είναι ότι Ένα ο αφρός ροζέ. πρέπει να είναι πάνω στο ποτήρι μας. Όχι χυμένο στο πάτωμα. Ένα ροζέ αφρόδες από ξινόμαυρο. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα πρέπει να μας εξηγήσεις ακριβώς το πώς δημιουργήθηκαν αυτές οι φυσαλίδες. Γιατί κανένας δεν μπορεί να καταλάβει πώς ένα απλό κρασί μεταμορφώνεται σε μία σαμπάνια. Θεωρείται σαμπάνια αυτό το κρασί? Ακολουθούμε το ίδιο πρωτόκολλο με την παραγωγή της σαμπάνιας. Δηλαδή φτιάχνουμε στην αρχή το κρασί, γίνεται δηλαδή μία φορά η ζύμωση Ναι. και μετά γίνεται και μία δεύτερη ζύμωση μέσα στη φιάλη για να έχουμε αυτόν τον αφρισμό. Όπου ουσιαστικά επειδή δεν μπορεί να φύγει πουθενά ο αέρας από τη ζύμωση, μετατρέπεται Και εγκλωβίζεται μέσα στο υγρό, μέσα στο κρασί. και γίνεται φυσαλίδες. Και δεν μπορεί να φύγει. Μέχρι να έρθει στο αμίντεο ο Λόρενς, κανείς δεν είχε σκεφτεί να φτιάξει σαμπανιζέ κρασί από ξινόμαυρο. Πλέον, αυτό το ιδιαίτερο κρασί πουλιέται σε όλο τον κόσμο. Όπως μου εξήγησε η εινολόγος του κτήματος, είναι η οξύτα του ξινόμαυρου που κάνει τη διαφορά. Και επειδή έχει αυτή την οξύτητα, θέλουμε λιπαρά πιάτα. Να έρθει και να σβήνει όλη τη λιπαρότητα των κρεατικών ή των Μου το τυριών. χαλάς λίγο, μου το χαλάς, γιατί όλες οι σαμπάνιες τις τρώμε με χαβιάρι. Λέμε τώρα. Και με Τώρα τυρί. πρέπει να το και φάμε με γουρνοπούλα. ψήσι. Στην Ελλάδα με Με λουκάνικο και γουρνοπούλα. λουκάνικο. Άντε, γεια μας, δεν είπαμε. Έλα, υγεία. Γεια μας, γεια μας. Γεια μας. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για το κάλεσμα. Ευχαριστούμε. Εξαιρετικοί άνθρωποι, και όταν λέω εξαιρετικοί πραγματικά το εννοώ. Το κρασί τους είναι μοναδικό. Λίγο πιο πέρα στο χωριό Ξινό Νερό συμβαίνει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Το νερό που πίνουν καθημερινά οι κάτοικοι είναι το αφρόδες νεράκι που αναβλύζει από τις γύρω πηγές. Το νερό χωρίς φυσαλίδες το λένε γλυκό νερό και το σερβίρουν μόνο στους ξένους.
Σε αυτό το μικρό χωριουδάκι που δεν το πιάνει το μάτι σου, υπάρχει ένα σημείο που θεωρείται γαστρονομικός προορισμός. Το εστιατόριο του φημισμένου μάγειρα Νίκου Κοντοσόρου. Και φτάσαμε στον Κοντοσόρο. Η κυρία Πετρούλα κρατά πλέον τα ενία, ο Κώστας επιμελείται το κελάρι και η Λιάννα κάνει τα μαγικά της στην κουζίνα. Είναι ένα μικρό μαγαζί με 10 τραπέζια και έχει πάρα πολλές βραβεύσεις και σε κάνει να αναρωτιέσαι πόσο καλά μπορώ να φάω σε ένα εστιατόριο. Μπείτε μέσα και θα δείτε. Να και το πρώτο πιάτο. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι μακάλο. Το μακάλο. Με κεφτεδάκια. Κεφτεδάκια. Πώς γίνεται αυτό? Αυτό είναι στην ουσία ένας χυλός από αλεύρι, σκόρδο, ζωμός κοτόπουλο. Ξεκινάω κατευθείαν να κόκκινο δοκιμάζω γιατί πιπέρι. δεν μπορώ να αντισταθώ. Ναι. Πεντανοστιμό. Και πώς ξεκίνησε η ιστορία του μαγαζιού? Ξεκινήσαμε με τον Νίκο, τον άντρα μου, πριν από πολλά χρόνια, από 33 χρόνια, με ένα μικρό ταβερνάκι. Μετά χτίσαμε αυτό το μαγαζί. Καλά, δεν είναι και εύκολο. Όχι, πολύ Γιατί δύσκολο. Το χωριό είναι μικρό, οι φιλοδοξίες ήταν μεγάλες. Ναι. Οπότε όταν ξεκινήσατε, όλοι σας λέγανε τι πάτε να κάνετε, έτσι δεν είναι? Ακριβώς έτσι. Και όμως Ακριβώς. εσείς τους διαψεύσατε όλους. Και πώς νιώθετε τώρα που ταξιδεύουν από όλη την Ελλάδα μόνο και μόνο να έρθουν να φάνε στο μαγαζί σας? Πολύ περήφανοι και λίγο περίεργα. Όχι περίεργα. Δεν γίνεται να νιώσεις περίεργα. Με την επιτυχία πάντα νιώθεις Περηφάνεια, εντάξει. διαφορετικά. Ο κόπος δεν πήγε χαμένος. Πάρα πολλά χρόνια. Πολύ σκληρή δουλειά. Νομίζουν όλοι ότι η γκουρμέ κουζίνα πρέπει να έχει τα πιο ακριβά υλικά. Η γκουρμέ κουζίνα είναι η κουζίνα που έχει νόστιμο φαγητό. Αυτό έλεγε και ο Νίκος. Νόστιμο φαγητάκι να μπορούμε να σερβίρουμε στον κόσμο. Όπα, δεν έχω τελειώσει ακόμα το πρώτο. Και αυτό Κάτσε, είναι πρέπει να μου πεις να τα απολαύσω, ρε Ηλία. Πρέπει τώρα να τρώω συγχρόνως και τα δύο. Θα μπερδέψω τις γεύσεις. Αυτό τι είναι? Εδώ πέρα έχουμε μια πίτα, Με το χέρι, έτσι. χέρι, ναι. Ωραία. Έχουμε μια πίτα Να μην με παρεξηγηθείτε. χοιρινό, Ναι. τραχανά, κόκκινο πιπέρι και ένα άγριο είδος ρίγανης, η οποία λέγεται τσουμπρίκα. Άντε, γεια. Με αυτή την πίτα και αυτό το πρώτο πιάτο, υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος νόμος για κρασί που πρέπει να πιω? Δεν υπάρχει κάποιο νόμο. Γενικά στο κρασί, στο φαΐ δεν υπάρχει κανένα νόμο. Οι γεύσεις που μας αρέσουν, τέλος πάντων, που εγώ θα πρότεινα κάτι με αυτά, θα ήταν ένα ροζέ. Ναι, ροζέ. Ναι, ένα ροζέ κρασί, ξινόμαυρο, γιατί είμαστε στην περιοχή, εννοείται. Καλησπέρα, να σας διακόψω. Τι να μην μας διακόψετε, εδώ πέρα δεν έχω Ορίστε. τελειώσει καν το δεύτερο και μου φαίνεται το τρίτο, δηλαδή πού θα πάει αυτό το πράγμα? Τι είναι αυτό? Αυτό εδώ είναι το λαχανόριζο Λαχανόριζο. με χωριάτικο λουκάνικο και από πάνω έχουμε τουρσί λάχανο με μπούκοβο γλυκό, ελαιόλαδο Κάτσε, γιατί αυτό πρέπει να το φας συνδυαστικά από ό,τι καταλαβαίνω. και κόκκινο πιπέρι έχει. Πρέπει να βάλεις και το λαχανόριζό σου, πρέπει να βάλεις και το Όλα τουρσί μαζί, σου. ναι. Όλα μαζί, γιατί το τουρσί είναι τραγανό, το λαχανόριζο είναι μαλακό, το λουκάνικο είναι πικάντικο. Είναι. Όχι ξέρω. πολύ. Δεν είναι πολύ, όχι. Είναι εκεί που αρχίζει να. Το πρόσωπο λίγο να τα κρίζει από μόνο του και να λες Παναγία μου, κοιτάμε αυτό. Είναι καταπληκτικό πιάτο και εσύ είσαι η σεφ του μαγαζιού. Ένα από τα προνόμια που έχω ταξιδεύοντας με το Άκης Food Tour είναι να γνωρίζω τους ανθρώπους που βρίσκονται πίσω από τις νόστιμες κουζίνες της Ελλάδας. Η Ηλιάνα, η Πετρούλα και ο Κωνσταντίνος έχουν συμβάλει στο να θεωρείται η Δυτική Μακεδονία γαστρονομικό μυστικό για λίγους. Δεν το μάθετε από μένα. Η επόμενη μέρα με βρήκε στον Νυμφαίο. Είχα έρθει για πρωινό. Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς ήρθες. Είμαι η Άκης. Μελίνα. Έμαθα ότι κάνεις το καλύτερο brunch για αρκούδες σε ολόκληρη τη χώρα. Για αρκούδες ακριβώς. Ερώτηση, η πρώτη που μου έρχεται. Τι τρώνε οι αρκούδες? Οι αρκούδες είναι παρεξηγημένο ζώο γιατί πολλοί κόσμος νομίζει ότι τρώνε κρέας, τις έχει στο μυαλό τους σαν ένα άγριο έτσι ζώο, όμως τρώνε κυρίως φρούτα, λαχανικά, καρπούς. Άρα κυρίως οι αρκούδες είναι vegetarian. Ναι, είναι 90% φυτοφάγο ζώο. Υπάρχει έτσι στο υποσυνείδητο όλων ότι οι αρκούδες είναι επικίνδυνες. Οπότε πηγαίνοντας σε ένα περιβάλλον που ξέρεις ότι υπάρχουν 500 αρκούδες γύρω-γύρω, λίγο αρχίζεις να τρομοκρατείσαι. Αλλά ευτυχώς μας διαβεβαίωσαν ότι οι αρκούδες δεν είναι τόσο επιθετικές όσο νομίζουμε, αρκεί να μην τις πειράξουμε εμείς.
Όπου βρίσκεις, σε σημεία έτσι στις ρίζες, μπορείς να αφήνεις λίγα. Μήλα. Μήλα, ναι. Μα θες να φας, κύριε αρκούδε, θα πρέπει να βάλεις χέρι μέσα στη ρίζα. Και πόσες αρκούδες έχεις εδώ μέσα? Μέσα στο καταφύγιο ζουν 20 αρκούδες. Είναι χωρισμένες σε τμήματα, δεν ζουν όλες μαζί. Το κριτήριο για να τις χωρίσουμε είναι ο χαρακτήρας τους. Οι αρκούδες που φιλοξενούνται εδώ είναι ζώα που προέρχονται από αιχμαλωσία. Είναι πρώην αρκούδες χορεύτριες, είναι αρκούδες που έρχονται από τσίρκο, από ζωολογικούς κήπους, από προηγούμενες συνθήκες αιχμαλωσίας δηλαδή γενικώς. Και σας στέλνουν εδώ πέρα για να τις φροντίσετε. Τις παραλαμβάνουμε εμείς γιατί είναι ο μοναδικός χώρος για φιλοξενία πρώην αιχμάλωτων αρκούδων στην Ελλάδα και είναι ένας φυσικός χώρος όπου βλέπουμε δάσος οξιάς που είναι προσομοίωση του φυσικού τους περιβάλλοντος. Οπότε ζουν καλύτερα για το υπόλοιπο της ζωής τους στη συνέχεια. Ναι, αλλά έξω από το καταφύγιο, στο βουνό υπάρχουν αρκούδες ελεύθερες. Είμαστε μέσα σε ένα βασικό πυρήνα του βασικού πληθυσμού που υπάρχει στην Ελλάδα. Στη φύση υπολογίζουμε ότι μπορεί να υπάρχουν γύρω στις 500 αρκούδες σήμερα, στον πληθυσμό της Πίνδου, στην περιοχή της Πίνδου, την ευρύτερη περιοχή της Πίνδου, και ένας πιο μικρός πληθυσμός περίπου στην περιοχή της Ροδόπης. Συρρήνεις και αυγά. Έχω και αυγά, ναι. Τα αυγά είναι βρασμένα ή ομά? Είναι πηγή πρωτεΐνης για την αρκούδα, οπότε το λίγο κρέας που μπορεί να έτρωγαν στη φύση αν ζούσαν ελεύθερες, το αντικαθιστούμε εμείς με ξηρά τροφή, με αυγά, ψάρι, όλα αυτά που είδαμε να ρίχνουν εδώ. Καταλαβαίνεις γιατί έλεγα για μπραντς. Εδώ έχουμε μπάλες που είναι από φυστικό βούτυρο, μέλι και ξηρούς καρπούς. Και μέλι, η αγαπημένη τροφή της αρκούδας, όπου θα βάλουμε στα δέντρα. Και απλά ρίχνω το μέλι πάνω στα δέντρα. Ναι. Έτσι ώστε να μπορεί μετά να το φάει. Μπράβο. Σε ύψος που θεωρείς ότι μπορεί να φτάνει. Μπράβο. Ναι. Τι ύψος έχουν οι αρκούδες? Ένα μεγάλο αρσενικό στα 2 του πόδια μπορεί να φτάσει και τα 2 μέτρα. Αλλά γενικά οι αρκούδες στην Ευρώπη δεν είναι η τεράστια αρκούδα που έχουμε στο μυαλό μας από τις ταινίες, τα 600 κιλά που βλέπουμε στις ταινίες. Ένα μεγάλο αρσενικό μπορεί να φτάσει στα 270, 300 maximum ίσως κιλά. Δεν το λες και λίγο? Όχι. Απλά θέλω να πω δεν είναι η πολική αρκούδα ή η γκρίζλι που βλέπουμε στις ταινίες. Δηλαδή τώρα με το που έβαλα το μέλι στα δέντρα το έχουν μυρίσει όλες. Είναι πολύ πιθανό γιατί το μέλι τους αρέσει πολύ, οπότε μπορεί να το αντιληφθούν από μακριά. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να τις αφήσουμε να φάνε. Ναι. Δεν είναι? Έτοιμοι για το πρωινό. Τα σούλα θέλει στα αυγά του. Πρωτεΐνη. Τώρα θέλουν να ξυπνήσουν και να φάνε κάτι χορταστικό μάλλον. Είναι στη γράμμαση. Ακριβώς. Αλλά όταν βρει το μέλι, η τασούλα ειδικά πάει πάρα πολύ το μέλι. Πάρε να κλείχνω το γιο μου να το δείξω. Ναι. Πάλι. Πού είναι ο Αχιλλέας? Γιατί ήθελα να το δείξω τις αρκούδες. Αχιλλέα, δες εδώ τις αρκουδίτσες. Πού είναι τα αγόρι μου, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ τις αρκουδίτσες. Τι γελάζε. Και από πίσω η μπέμπα. Μικρούλα μου. Πού είναι ρε παπάγια? Δεν τη βλέπετε. Αλήθεια. Για δες. Δεν τη βλέπεις. Λοιπόν, εντάξει. Αχιλλέα, πες για. Θέλω να ρωτήσω αν μπορούν να παραχθούν κανονικά οι αρκούδες εδώ πέρα. Τες όχι. Η λογική του καταφυγείου είναι ότι φιλοξενούνται ζώα με προβλήματα, αλλά αν τις αφήναμε να γεννήσουν θα αναπαράγαμε ζώα με προβλήματα. Οπότε δεν έχει νόημα να το κάνουμε αυτό. Ωραία φασαρία. Και είναι 2 θηλυκές να ξέρεις. Είναι ωραίοι, όχι. Ναι. Α, πήγε ωραίοι. Ωραίοι τώρα. Είναι από εδώ και είναι η τασούλα. Τσαμπουκαλεύτηκε. Ναι, είναι αυτό οι ιδιαίτερες τροφές που βρίσκουν, οπότε έχει ενδιαφέρον. Είναι το ωραίοι. Λοιπόν, μετά το μπραντς ήρθε η ώρα για τσιπουράκι μεσημεριανό. Βέβαια. Οπότε φύγαμε. Μετά από αυτό, ναι. Αν και Θεσσαλονικιός, ντρέπομαι να το πω ότι δεν είχα πάει ποτέ στον Ιφαίο. Έβλεπα έτσι την ομοιογένεια στα σπιτάκια, το πανέμορφο χωριό, το ότι δεν είχε καθόλου αυτοκίνητα, το γεγονός ότι υπήρχε απόλυτη ηρεμία, το ζήλεψα λίγο. Θα μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να μένω εκεί πέρα.
Νομίζω ότι εμείς το πετύχαμε ίσως στα καλύτερά του. Γλυκό πατόμουρο, γραβιές της περιοχής κλασική, πικάντικη με μπούκουβο με 4 πιπέρια. Άμα κερνάς κάποιον και δεν παίρνει. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Εγώ θα πάρω. Λέτε να κεραστείτε. Με τι ξεκινά? Τη σοκολάτα. Α, ευχαριστούμε πολύ. Από εδώ έχουμε γλυκάκια του κουταλιού. Άλυμα πιπεριάς, πολύ ωραίο για τα φαγητά, ότι έχει σχέση με σάλτσα, δίνει εξαιρετική γεύση. Αλλά με τόσο κρύο είμαι σίγουρος ότι ξεπουλάτε, γιατί όλοι έρχονται κατευθείαν. Και από εδώ έχουμε, και από εδώ έχουμε γραβιέρα κλασική, πικάντικη με μπούκουβο και με 4 πιπέρια. Δεν ξέρω, πρέπει να το συνδυάσουμε με ένα γλυκό. Με ένα γλυκό. Συνδυάστε την πιπεριά. Την γραβιέρα. Ναι, Με το γλυκό κουταλί πιπεριάς. Άμα το βάλω το κιδόνι. Τι είναι Ό,τι θέλετε. Μπήκε μέσα. Έτσι. Έτσι το έκανε. Φανταστικό. Θα πάρω Μια σοκολατίτσα. ένα σοκολατάκι για τον δρόμο, 2. Ό,τι θέλετε. 3. Να είστε Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Είχε αρκετό κρύο, αρκετή ομίχλη και ήρθε η ώρα να ζεσταθούμε λιγάκι με τσιπουράκι από τον Τίγρη. Εγώ αυτό που λάτρεψα περισσότερο είναι τη μικρή κουζινίτσα του, το πολύ μικρό μαγαζάκι, έχει πάρα πολύ λίγα τραπέζια και οτιδήποτε φτιάχνει το φτιάχνει μόνος του. Τσιπουράκι. Το τσιπουράκι αυτό είναι φτιαγμένο από ίζημα σαμπάνιας. Το ίζημα που μένει στο λαιμό του κάθε μπουκαλιού και μετά από ένα χρόνο αποστάζεται και γίνεται το τσίπουρο χταπιού. Σου έφερα και 3 μεζεδάκια, τα οποία τα φτιάχνω εγώ, είναι όλα από τοπικά προϊόντα. Αυτό είναι κορίγωνος, δηλαδή σολομοπέστροφα, την παστώνω όπως κάνω με την λακέρδα. Και εδώ είναι τα αλλαντικά που φτιάχνω εγώ, καβουρμά, ένα χωριάτικο πατέ, παστούρμα και λούζα. Φασουλοσαλάτα, πικάντικη τουρσί και πατατοσαλάτα και μια σάλτσα από κορόμιλα και μήλα που έχει το χωριό μας πάρα πολλά. Και αυτό είναι ένα αυγοτάραχο από γρυβαδίσιο αυγό. Κάτσε να ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα να πούμε ένα γεια μας. Ναι, στην υγειά μας. Ο άνθρωπος αυτός πηγαίνει μία φορά τη βδομάδα, ψωνίζει τις πρώτες ύλες, ανεβαίνει πίσω στο χωριό και δεν κουνιέται από εκεί. Άκουσα τόσα ωραία πράγματα και δεν ξέρω με τι να πρώτο ξεκινήσω. Για πες. Θα έλεγα με το αυγοτάραχο. Αυγοτάραχο. Ναι. Πώς το τρώμε? Παίρνουμε την φέτα, αυτή το βούτυρο που το φτιάχνω εγώ είναι με μανιτάρια της περιοχής και μια φετούλα λεμονάκι. Εγώ αυτό που κάνω γενικά στο αυγοτάραχο είναι απλά να κουμπάω το λεμόνι πάνω, δεν το στίβω εδώ. Σωστά. Και μετά το τρώω. Πολύ ωραία. Ωραία. Πάρε και εσύ να μου δείξεις ακριβώς πώς το κάνεις για να το κάνω σωστά, μην το κάνω λάθος. Ορίστε. Το κάνω έτσι μπουκίτσα. Και εγώ μπουκίτσα θέλω γιατί είναι λίγο αρκετά πλούσια η γεύση του. Θέλουν αρκετή προετοιμασία, δηλαδή δεν είναι κάτι που άμα ξεμείνεις μπορείς να το φτιάξεις εκείνη την ώρα. Και θέλουν και αρκετό χρόνο ρήμανσης. Έχεις αποθήκες, έχεις ούτε Ναι, ετοιμάζεις. έχουμε ευτυχώς ένα υπόγειο ευάερο που επιτρέπει την επεξεργασία τέτοιων, όπως και τα αλλαντικά. Αυτά μένουν στον αέρα στο υπόγειο. Εγώ Θεσσαλονικιός είμαι, αλλά τώρα μένω στην Αθήνα. Και αποφασίζω, ρε φίλε, μία μέρα ότι κοίταξε να δεις, αυτή η ποιότητα ζωής είναι αυτή που θέλω, αυτή που μου αρέσει. Θα φύγω από την Αθήνα και θα έρθω εδώ, μόνιμα, να μείνω. Θα χαρούμε πολύ. Χαρά μας θα είναι καταρχάς. Ωραία. Άμα ερχόμουν, θα υπήρχε κάτι που θα μου δυσκόλευε τη ζωή εδώ πέρα? Τίποτα, μάλλον θα τη διευκόλυνε, θα έλεγα. Τσίπουρο έχουμε. Ατελείωτο. Φούρνο έχουμε. Φούρνο έχουμε, ξύλα έχουμε. Τίγρη έχουμε. Καταπληκτικά, να συνεχίσουμε το τσιπουράκι μας. Βεβαίως. Γιατί Στην υγεία μας και πάλι. Λοιπόν. Μόνος μου, να κεράσουμε ένα τσιπουράκι. Ποτέ δεν λέμε όχι. Θα μπορούσα να μείνω εκεί για ώρες, πίνοντας τσίπουρα από ίζημα σαμπάνιας και συζητώντας με τους κατοίκους του χωριού. Αλλά είχα την περιέργεια να μάθω όλα τα γαστρονομικά μυστικά της περιοχής. Ο Τίγρης με έστειλε στο Σκλήθρο,
ένα αγροτικό χωριό πάνω στο δρόμο Αμπιντέου Καστοριάς. Εκεί μου είπε θα ψάξεις να βρεις τον Τάκη. Γεια σου Τάκη! Γεια σου Άκη! Τι κάνεις? Καλά φίλε μου, πολύ καλά, καλώς ήρθες. Κάτσε να σταθώ λίγο και μετά θα σου μιλήσω. Μου έχουν πει ότι είσαι ο μάστορας των μανιταριών της περιοχής. Είσαι αυτός που μαζεύει ό,τι μανιτάρι υπάρχει γύρω-γύρω. Ναι, μαζεύω μανιτάρια και τα τρώμε κιόλας. Και είσαι και ταχυδρόμος. Ήμουν ταχυδρόμος, τώρα είμαι οδηγός βουνού. Είσαι φυσιολάτρης. Είμαι φυσιολάτρης και περνάω καλά. Εδώ έχω 3-4 είδη. Έχω μάσει χθες μορχέλες. Μορχέλες? Ναι, τρούφα καλοκαιρινή εστίβουμ. Ναι. Έχουμε μαύρη τρομπέτα εδώ ξεραμένη από πέρυσι. Είναι χειμωνιάτικο μανιτάρι. Να δοκιμάσω. Ναι. Και εδώ? Εδώ έχω βολίτ, το χάλκιο. Και αυτά είναι πάρα πολύ νόστιμα, τρελαίνουμε. Αυτά τα έχεις όλα αποξηράνει μόνος σου, Αποξηραίνουμε μόνοι μας για να έχουμε για όλο το χειμώνα. Δεν πουλάς. Δεν κερνάς όμως. Είναι για ιδιωτική χρήση μόνο. Ναι, δεν πουλάω ποτέ. Κάθε φορά που συναντάω έναν μανιταρόφιλο, δεν υπάρχει περίπτωση, θα μου προτείνει να μαγειρέψουμε κάτι με μανιτάρια. Ο Τάκης επέμενε να πάρουμε κουτάλες και κατσαρόλες και να πάμε να μαγειρέψουμε στις πλαγιές του βουνού. Μου φάνηκε εξαιρετική ιδέα. Για χαρά, ψεχαλίζει και ξεκινάμε. Να τις λέω γλυκόλογα. Τίποτα, πάμε. Αυτά είναι δικά σας άλογα. Ναι, είναι τα ντόπια της Πίνδου τα λεγόμενα. Είναι πιο κοντά, αλλά έχουν πιο ωραίο χαρακτήρα. Δεσάκι άγριο σκόρδο γεμάτο είναι. Ναι. Είσαι εντάξει? Καλά είμαι, φοβάμαι λίγο. Είναι σημαντικό να είσαι ψύχρεμος. Περάσαμε από ένα σημείο που αν ήταν άλλο άλογο θα είχε τρομάξει. Είναι πολύ έμπειρα άλογα. Εντάξει, με έχει βρει καινούριο και με εκμεταλλεύεται. Βλέπεις, σταματάει όλη την ώρα να φάει. Εσένα δεν τα κάνει αυτά, Του έχω δείξει πόσο δυνατός είμαι. Αυτά τα κρατάω δυνατά. Δεν έχει να σκύψει. Ναι. Εγώ όμως δεν θέλω να τα κρατάω δυνατά. Όχι, πρέπει τα άλογά μας επειδή ζουν ελεύθερα, ζητάνε τον αναβάτη να είναι δυνατός. Τον σέβονται και τον αγαπάνε περισσότερο. Οκ. Εδώ τώρα που είμαστε, Άκη, είμαστε σε ένα μέρος όπου επειδή δεν υπάρχει κεντρικός δρόμος, έχει πάρα πολλές αρκούδες. Εσύ δεν φοβάσαι να πηγαίνεις στο βουνό μόνος με τις αρκούδες? Ποτέ. Το κεφάλι σκύβουμε μπροστά να περάσουμε από κάτω. Καλά, μου βάζεις δύσκολα, Έλα, εντάξει, είσαι αστέρι. Τέλεια. Αλλά ο καιρός είχε άλλη γνώμη. Άρχισε για τα καλά να βρέχει τώρα, Ναι, μας το χάλασε, αλλά θα βρούμε κανένα βράχο από κάτω να μαγειρέψουμε. Και πρέπει να μπούμε όλοι μαζί, και η κατσαρόλα σου. Νομίζω ότι η επιλογή της σούπας ήταν η πιο σοφή, έτσι δεν είναι? Έτσι. Είναι ο κατάλληλος καιρός για μια ζεστή σούπα. Έχω μαγειρέψει πολλές φορές στη βροχή, έχω μαγειρέψει σε χιόνι, έχω μαγειρέψει μέσα στη φύση, έχω μαγειρέψει χωρίς φαγητό. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται. Αλλά να σου πω την αλήθεια, έτσι έχω να μαγειρέψω από τον προσκοπισμό. Οπότε μου θύμισε έτσι τα παιδικά μου χρόνια. Να βάλω λίγο ακόμα λαδάκι. Ναι. Και τι μανιτάρια θα βάλουμε? Τρομπέτες. Ρίξτε από τώρα, να αρχίσει να αρωματίζεται. Τη μορκέλα να τη ρίξω τώρα ή να τη ρίξω? Ναι. Να μην την τσιγαρίσω, να τη ρίξω στο τέλος. Τώρα το τσιγάρι είσαι έτοιμα. Να τσιγαρίσω, σύψες καλύτερα. Δώσε και τα υπόλοιπα τα αποξηραμένα που έχεις. Τέλεια. Έχουμε βολίτες και μαύρη τρομπέτα. Θα τα βάλω όλα. Όλα. Οπότε σοτάρω και τα αποξηραμένα. Αλάτι, πιπέρι. Βάλαμε και τα μανιτάρια, πάμε να τρίψουμε την πατάτα. Πρόσεχε. Τι κάναμε τη ζημιά? Καλά, ζημιά δεν έκανες. Τρίβουμε την πατάτα γιατί δεν έχουμε μπίμερ να την κάνουμε βελουτέ. Θα κάνουμε βελουτέ του δάσους, του βουνού. Με τριμμένη πατάτα. Κάποια στιγμή βέβαια, εκεί πέρα που έβρεχε, συνειδητοποιώ ότι εμένα μου αρέσει αυτό που γίνεται.
τη βρίσκω λίγο. Αλλά δεν είμαι μόνος μου. Υπάρχουν άλλοι 12 άνθρωποι από πίσω που ίσως και να μην τους αρέσει γιατί. Τέλεια. Έπρεπε να έχουμε πάρει και 2 καφεδάκια ή 2 τσιπουράκια. Τσιπουράκι έχουμε, αλλά πού θα βρούμε ποτηράκια. Αλλά θα αυτοσχεδιάσουμε. Αφήνουμε το τσιπουράκι μας. Πολύ λίγο ήτανε. Έλα. Για βάλε λίγο ακόμα. Εδώ είμαστε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ σήμερα για την βόλτα. Και εγώ. Ήταν από τις πιο ωραίες στιγμές Πέρασα που και έχω εγώ ζήσει. πολύ ωραία. Συνεχίσουμε να τρώμε τη σούπα και μόλις σταματήσει να βρέχει να γυρίσουμε πίσω. Τι λες? Έγινε. Χάρηκα πάρα πολύ στο ότι κανείς δεν γκρίνιαξε. Άρχισαμε να γελάμε, να περνάμε καλά. Πες το! Έμα! Και συνειδητοποίησαμε ότι χειρότερα δεν γίνεται. Τότε είπαμε ας γυρίσουμε πίσω, τουλάχιστον στο Θωμά, να φάμε καλά. Ταβέρνα ο Θωμάς. Οπότε στο μυαλό σου λες ταβέρνα, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Είμαι βρεγμένος, λέω θα μπω μέσα και θα φάω το φαγητό μου. Η αλήθεια είναι πως ντράπηκα λίγο. Και αρχίζουν να έρχονται τα πιάτα. Αυτή είναι η Φλωρινέλα. Είναι ένα πρόβιο τυρί της περιοχής Σαγανάκης, αντικολλητικό τηγάνι απανάριστο, συνοδευόμενο με μια μαρμελάδα από πιπεριά Φλωρίνης. Αυτό είναι ακόμη ένα τοπικό τυρί. Είναι κατσικίσιο 100%, ορίμανσης άνω των 12 μηνών, αλευρωμένο σε χαλουπάλευρο, με βρώμη, παπαρουνόσπορο και γλυκό κουταλιού σίκο. Και εδώ έχουμε επίσης ένα τοπικό παραδοσιακό ζεστό ορεκτικό, που έχουμε μια κρέμα τοπικής φέτας, ένα προζυμένιο χωριάτικο ψωμί, σοτέ τσουκνίδα με μυρωδικά και ένα αυγό μάτι. Και λες τώρα μέσα σου, ταβέρνα ο Θωμάς. Και σκάνε μύτη τα πρώτα. Και λες αυτό το φαγητό στη ταβέρνα εγώ δεν το τρώω. Νομίζω μετά από μια τέτοια ημέρα μου αξίζει μια τέτοια ανταμοιβή. Θα έχετε κι εσείς, μην αγχώνεστε. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να με βλέπετε μετά από τόση βροχή να τρώω μόνος μου. Αλλά σας υπόσχομαι, με το που κλείσετε τα μηχανάκια, όλοι θα τρώτε. Παναγία μου. Συνεχίζουμε. Οκ. Μάγουλα μοσχαρίσια, κοκκινιστά με παπαρδέλες. Αρνάκι στο φούρνο, ξινός τραχανάς περιοχής, κατσικίσιο τυρί ορίμανσης, δενδρολίβανο και από τα πιο εμβληματικά πιάτα μας είναι το αγριογούρνο το κρασάτο, το οποίο είναι σιγομαγειρεμένο με ξινό μαύρο κρασί για πάνω από 24 ώρες με ταλιατέλες. Ωραία, πρέπει να μου συμβουλέψεις τώρα με τι να ξεκινήσω και με τι να τελειώσω. Θα ξεκινήσουμε από τα μάγουλα, θα πάμε στο αρνάκι και θα κλείσουμε το αγριογούρνο. Καλή όρεξη. Ευχαριστώ. Το δύσκολο είναι να μεταφέρεις τα μάγουλα γιατί λιώνουνε. Οι λάτρεις του φαγητού ψάχνουν με μανία τα βραβευμένα εστιατόρια που βρίσκονται κρυμμένα στα μικρά χωριά της γαλλικής εξοχής ή στην χώρα των Βάσκων. Αυτό που σκεφτόμουν όσο έτρωγα είναι ότι εμείς δεν χρειάζεται να βγούμε στο εξωτερικό για να ανακαλύψουμε τέτοια μικρά διαμαντάκια. Λοιπόν, Άκη, φέραμε και τα γλυκάκια μας. Αυτό είναι ένα γιαούρτι με μέλι και καρύδια, αλλιώς. Και αυτό είναι ένα μπισκοτολούκουμο με άρωμα τριαντάφυλλο. Μπισκοτολούκουμο έτρωγα στο προσκοπισμό. Αυτό ήταν το γλυκό μας πάντα. Μπισκοτολούκουμο τρώγανε και οι γιαγιάδες μας. Από εκείνη και η έμπνευση. Μαζί με τον ελληνικό καφέ τρώγανε και τον μπισκοτολούκουμο. Οπότε κάναμε ένα κρεμέ ελληνικού καφέ με τον μπισκοτολούκουμο τριαντάφυλλο. Πανέξυπνο, πανέξυπνο. Με τι να ξεκινήσω, θεωρώ με αυτό. Νομίζω πως με το γιαούρτι γιατί αυτό είναι είναι λίγο πιο ελαφρύ, μπόμπα. οπότε ας ξεκινήσουμε από από κάτω έχει ζελέ από μέλι. Έχει ζελέ από μέλι, έχει μία μουζ γιαουρτιού, καραμελωμένα καρύδια και γύρι. Καλά, είναι το γλυκό των Ελλήνων. Νομίζω δεν μπορεί να αντισταθεί κανείς. Απολάμβανες και έλεγες Παναγία μου, αυτό το πιάτο δεν θέλω να τελειώσει ποτέ. Πόσο εύκολο είναι να μετατρέψεις το καφέ ψισταριά ενός μικρού χωριού της επαρχίας σε γκουρμέ γαστρονομικό προορισμό? Θέλει κότσια. Και ο Θωμάς με την οικογένειά του το κατάφεραν.
Στον κάμπο του Αμιντέου, στο χωριό Άγιος Παντελεήμονας, καλλιεργείται ακόμα μία στάρ της περιοχής, η πιπεριά Φλωρίνης. Εγώ πιτσιρικάς και όταν ξεκίνησα να μαγειρεύω, να πω την αλήθεια, δεν είχα πάρα πολύ την πιπεριά σε υπόλοιψη. Νόμιζα ότι είναι ένα υποδέστερο υλικό και απλά το βάζουν για να χρωματίσουν πιάτα και να το παίξουν γκουρμεδιάριδες ή σεφ. Μέχρι που άρχισα να τη μαγειρεύω διαφορετικά. Η πιπεριά έχει μια μαγεία. Ακόμα και αν δεν το πιστεύεις, θα καταλάβεις πόσο μαγικό υλικό είναι η πιπεριά όταν βρεθείς στο πιπεράδικο της οικογένειας Ναουμίδη. Με τέτοιο καιρό να ανάψεις φωτιά. Δεν περιμένα. Τι κάνεις, φίλε μου, καλώς ήρθες. Πώς είσαι? Πολύ καλά. Ο Πέτρος, παιδιά, είναι ο πιο ομιλητικός άνθρωπος που έχω συναντήσει στη ζωή μου. Λοιπόν, εδώ θα δεις κάτι μοναδικό που καπνίζουμε την πιπεριά, που είναι μία τεχνική από τις πολλές. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Ο ένας είναι καπνίζουμε την πιπεριά, ο άλλος τη ψήνουμε. Το άλλο το κάνουμε τουρσί, το βάζουμε σε πύληνα βαρέλια για να οριμάσει. Μετά σε γυάλινα βάζα. Δεν μπορείς να φανταστείς τι κάνουμε την πιπεριά. Δεν μου φτάνουν αυτά που μου λες. Τις κάνουμε πιπέρι, τις τρίβουμε. Δεν μου φτάνουν, θέλω κι άλλα. Κάνουμε πιπεριές οι οποίες είναι σάλτσες με πιπεριές. Κάνουμε το χαβιάρι πιπεριάς. 0 αποτύπωμα, φίλοι μου, μόλις δεν υπάρχει. Το υπόλοιπο το τρώει κοτούλα. Συνέχισε. Όταν έρθει μια όμορφη κοπέλα, δεν της δίνουμε δώρο, αγόρι μου. Της περνάμε μια αρμαθιά στο λαιμό. Πιπεριά. Πιπεριά. Πολύ οικονομικά τη βγάζεις. Μαθαίνουμε και τη τέχνη πώς να τα κάνει και δεν θα πεινάσει ποτέ μετά. Θα σου δείξω τώρα το φούρνο. Ωρε φίλε. Εδώ πέρα πόσα κιλά πιπεριές έβαλες? Εδώ, φίλε μου, έχουμε βάλει πάνω από 150 κιλά πιπεριές. Και πόσο καιρό τις έχεις μέσα? 2 μέρες, 2-24 ώρα. 2-24 ώρα. Θέλουμε να κάνουμε αργό κάπνισμα, δεν θέλουμε να κάνουμε κάτι βιαστικό. Δέστε πόσο τραγανή είναι, πόσο ωραία μυρίζει. Αυτή τη μετά τι την κάνεις? Αυτή την πιπεριά μετά την παίρνουμε, τη σπάμε. Όλα και κάνουμε το αληθινό πιπερόκαμα. Είναι μια μορφή σαν το μπούκοβο. Πιπερόκαμα. Εμείς το ονομάζουμε πιπερόκαμα. Δεν υπάρχει, αγόρι μου, αυτό το πιπέρι. Είναι φάρμακο. Κάνεις και τριβές. Δεν μπορείς να φανταστείς τι κάνει. Δίνει τέτοια ωραία καπνιστή γεύση. Δίνει και γεύση πιπεριάς, δίνει και λίγο γλυκύτητα. Είναι άλλο πράγμα αυτό. Λοιπόν, τώρα θέλω να δω πόσο είσαι διαβασμένος. Πόσα κιλά πιπεριάς τρώει ο μέσος κάτοικος της περιοχής? Ξέρω. Τι ξέρεις? Απλά να ξέρεις, δεν υπάρχει σπίτι και δεν υπάρχει νοικοκυρά να μην μεταποιεί για προσωπική χρήση 200-300 κιλά πιπεριές. Μπορείς να φανταστείς τι γίνεται? Της πιπεριάς. Τα έμαθα όλα. Ήταν το πιο γρήγορο μάθημα που έχω πάρει στη ζωή μου. Και τώρα πρέπει να ηρεμήσω λίγο, να ρίξω τους ρυθμούς μου. Πάω στη μαμά. Πρέπει να μου δείξει το τουρσί. Έχεις τρία υλικά. Σέλινο, καρότο και λάχανο. Το λάχανο. Τι κάνουμε τώρα? Όλα αυτά τα ζυμώνουμε. Ξεκινάμε. Βάζουμε το καρότο. Και σέλινο πολύ. Και το σέλινο πολύ. Το σέλινο το αγαπώ, δεν υπάρχει. Είναι το χαρακτηριστικό μυρωδικό. Βάζουμε και αλάτι, μια χουφτίτσα. Άρα ζυμώνουμε τώρα, χωρίς τίποτα, τώρα μόνο αλάτι. Μόνο αλάτι. Ωραία, έτοιμη είναι. Και τώρα γεμίζουμε την πιπεριά. Και να σε βοηθήσω, μην κάνεις μόνη σου. Έτσι. Παίρνω κι εγώ μία. Παίρνουμε πιπεριά και βάζουμε μέσα. Λοιπόν, εδώ, ενδιάμεσα βάζουμε τώρα και 1-2 σκορδάκια. Έτσι βάζουμε. Δεν είναι ολόκληρες κοιλίδες. Δεν είναι. Είναι μικρούτσικες. Ναι, 2-3 βάζουμε. Ναι. Για να δώσει γεύση. Για δες τη δικιά μου είναι καλή. Ναι. Μου πεις μετά ότι δεν είναι κάνει καλή. Ακόμα λίγο θέλει. Ναι, γύρισε πίσω. Τότε πέρασε πάσο. Έτσι. Λοιπόν, τώρα γύρισε πίσω από το σεφ. Α, βάζεις πράγμα, Γιατί μαλακώνει το λάχανο μέσα και μετά θα είναι άδεια η πιπεριά. Τώρα έβαλα πολύ. Ναι, αρκετό, έτσι να φουσκώσει. Να φουσκώσει. Ωραία. Έτσι κουρευόμαστε εδώ πέρα το λάχανο. Τώρα τα βάζουμε στα βάζα. Για να δω. Λοιπόν, παίρνουμε το βάζο μας. Α, κατευθείαν βάζω. Κατευθείαν το βάζο. Ανοίγουμε το βάζο. Κάτσε, σε και βοηθήσω. τοποθετούμε. Λοιπόν, στριμωγμένα. Για να μην ανοίξουνε. Για να μην ανοίξουνε. Κάτσε, εδώ πρέπει να εδώ το πιάσω πρέπει εγώ. Να το πιάσει, εδώ έτσι ακριβώς, για να το στριμώξω. Είναι αυτό ακριβώς τώρα, ό,τι πρέπει. Και τώρα? Και τώρα το βάζουμε και το... Αυτό τι είναι? Το ξύδι, αυτό είναι. Είναι μούστος, είναι πετιμέζι, είναι και ξύδι. Και το γεμίζουμε. Και το γεμίζουμε, ναι. Για να δω. Ορίστε. Αυτό ήτανε? Αυτό ήταν. Μου κάνεις πλάκα. Ναι. Και το κλείνεις. Ούτε να αποσυρώσεις βάζα. Τίποτα.
Φαντάζομαι ότι αυτό το ζουμάκι εκεί πέρα είναι μυστική συνταγή. Όχι, δεν είναι μυστική. Έχει πετιμέζι, έχει το μούστο, έχει και το ξύδι. Τα είπε στα ελληνικά, αλλά όχι την αναλογία. Όχι. Την αναλογία, ναι, εντάξει. Εκεί πρέπει να κρατήσουμε κάποια μυστικά, έτσι δεν είναι? Η λίμνη Βεγορίτιδα είναι η πιο βαθιά λίμνη της Ελλάδος και έχει πεντανόστιμες λιμνίσιες καραβίδες που δυστυχώς έχουν το προνόμιο να γεύονται μόνο οι κάτοικοι της περιοχής. Στις όχθες της λίμνης με περίμενε, μαντέψτε, ακόμα ένα μέλος της οικογένειας Ναομίδη, ο Άγγελος, που είχε το βραβευμένο εστιατόριο δίπλα στη λίμνη. Το αρχικό πλάνο ήταν να πάμε μαζί με τον Άγγελο μέσα και να βγάλουμε τις δικές μας καραβίδες, αλλά για ακόμα μια φορά ο καιρός δεν μας έκανε το κέφι. Γεια σας! Ωραίος καιρός σήμερα. Πιάσαμε τίποτα? Λίγα καραβιδάκια. Εγώ ήθελα να αποδείξω ότι μπορώ να μπω, αλλά τελικά τις πήραμε έτοιμες. Τις καραβίδες τις βγάλανε οι ψαράδες, μας τις δώσανε και ευθύς αμέσως ο Άγγελος έβγαλε τη γανάρα και άρχισε να τις μαγειρεύει. Η γανάρα, το λαδάκι μας. Γιατί φημίζεται έτσι η περιοχή από υλικά? Για τα μπαχαρικά μας. Όπως εδώ έχουμε ένα μπαχαρικό που είναι μίξ λιαστό και αποξηραμένο λαχανικό. Έχει και σκόρδο, έχει και κρεμμύδι. Τα πάντα. Καροτάκι, έχει σέλινο μέσα, το αλατάκι φυσικά, ρίγανη, θυμάρι. Όπου το ρίξεις γίνεται φαγητό νόστιμο. Είναι καταπληκτικό. Ωραία, Ένα ελαφρύ σοτάρισμα. Άκη, καλώς ήρθατε από μένα. Πώς είσαι? Μια χαρά, θα μπεις μέσα? Θα μπω σε λίγο μέσα. Η γυναίκα μου σε βλέπει πάντα, να ξέρεις, το θυμάσαι. Ωραία. Να είσαι καλά. Να σου κάνω μια ερώτηση. Γιατί με τη θάλασσα ξέρω πότε ψαρεύεις. Ψαρεύεις ή πολύ πρωί ή το σούρουπο. Στη λίμνη. Εμείς είμαστε σούπερ πούμα. Δηλαδή. Όλες τις ώρες, όλες τις μέρες. Δηλαδή όποτε θέλεις να μπει να ψαρεύεις έχει ψάρια. Τι θα πιάσεις σήμερα? Άμα δώσει εκείνος που βλέπει θα πιάσουμε ό,τι έχει, δεν ξέρω. Για γρυβάδι τα πάω πάνω. Γρυβάδι, Άμα βρεις να μου φέρεις λίγο, γιατί τηγανιτό γρυβάδι είναι από τους αγαπημένους μου μεζέδες. Πολύ ευχαρίστως, παιδιά, πολύ ευχαρίστως. Λοιπόν, χάρηκα πολύ μεγάλη, να είστε καλά. Παράγοντας, έτσι. Πολύ καλός. Όποτε το καλό είναι εδώ, παίρνει τη βάρκα μας. Έχουμε κάποιο καλό τραπέζι. Θέλουμε ένα ωραίο χυτρίνο φρέσκο ζωντανό. Θα το βγάλει πάντα. Είναι το μαχαρικό. Για να το πάρει μέσα στη φιλιά. Είναι το μαλακό σημείο της καραβίδας και θέλει έντονο μαχαρικό. Το κρεμμυδάκι μας. Κόκκινο κρεμμυδάκι, αυτό πήγεται εδώ. Περιμετρικά της λίμνης έχουμε πάρα πολύ κρεμμύδι. Και πρέπει και να φλαπάρουμε κάποια στιγμή. Να φύγω. Πού να πας, λέει. Βάλε κι άλλο. Έλα. Τελεία. Ωραία, καραβιδούλα, ωραία. Τώρα βάζουμε το ζυμαρικό. Θα βάλουμε το νεράκι και το ζυμαρικό μέσα. Τέλεια, βάμαστε. Ωραία, και αυτό το ζυμαρικό έχει το ιδιώμα, το σπάμε και το βάζουμε. Αυτό το πιάτο το βγάζεις στο μαγαζί? Το βγάζω και αυτό το πιάτο στο μαγαζί. Πώς το λες? Καραβίδες με κόρες. Καραβίδες με κόρες, ωραίο όνομα. Αυτό είναι από τα πιο ωραία προϊόντα που έχουμε εδώ στην Φλόρινα, το χαβιάρι πιπεριές. Οι πρώτες πιπεριές που είναι και πιο γευστικές, τις ψήνουμε μία-μία, τις αποφλαιώνουμε μία στο χέρι, τις αλεύουμε και βγάζουμε αυτό το προϊόν. Γι' αυτό το λέτε χαβιάρι, γιατί είναι συμπυκνωμένο. Αυτό το βάζουμε μέσα γιατί και η πιπεριά από μόνη της μας δημιουργεί μια πυκτίνη στη σαλτσούλα μας. Δες τι γίνεται τώρα. Θα τη δέσει. Βλέπεις τι δίνει. Μάθουμε λίγο χρόνο για αποτασμό. Άκη, δες να δεις αύριο ένα μπαχαρικό εδώ. Τι είναι αυτό? Για αυτήν την περίοδο την οποία να την υδατώσουμε, κατευθείαν παίρνει όγκο. Κατευθείαν φουσκώνει. Δες τι κάνει τώρα εδώ. Μπορεί να ρίξω. Ναι. Ειδικά τα φαγητά μας τα τρώμε τοπικάντικα συχνά. Καλά, η αλήθεια είναι πως έχει πολύ έντονη γεύση πιπεριά στο όλο πράγμα. Το βλέπω. Και τα ζυμαρικά και η σάλτσα έδεσε κατευθείαν. Κοίτα εδώ. Έδεσε σαλτσούλα. Λες και ρίξαμε πελτέ ντομάτας ήταν. Ακριβώς. Να κάνω κι εγώ κάτι. Κάνω ό,τι θέλεις. Να ανακατέψω μία. Οπ. Εδώ. Ναι. Ρίχνω. Ρίχνεις κανονικά με τους όρους. Πω ρε τέλεια. Φίλε. Δες εδώ τι γίνεται τώρα. Και βάζουμε και λίγο. Άσε με να φάω, με έχεις ανοίξει την όρεξη τόση ώρα. Ρίχνεις, σταμάτα. Τώρα στο ζυμαρικό. Ζυμαρικό. Ναι. Ξεκινάμε ζυμαρικό. Πώς φαίνεται? Πιο πιπεράτο. Φαγητό δεν έχω φάει.
Εδώ Πολύ δεν φας πιπεριά, ρε πιπεράκι φίλε. και δεν ζεσταθείς και δεν καείς από Δεν καίγομαι, δεν είναι καυτερό. Δεν πρόκειται να μπει σαν τον Γιώργο στη λίμνη. Το βλέπεις τον Γιώργο που είναι μέσα. Ναι. Δεν είναι καλά πιπουλά. Βουτάς. Ναι. Μη σου βάλω και άλλη πιπεριά. Όχι. Φτάνει τόσο. Μια χαρά είναι. Γιατί έχει μείνει πολύ σάλτσα εδώ, θέλω και ψωμάκι εγώ. Εδώ θέλει και ψωμάκι, ναι. Αυτό τώρα θέλει εστιατόριο, τζάκι και ένα ξινόμαυρο. Και τι πιο ωραίο ρε φίλε να τρως τώρα αυτό το πιάτο και να έχεις πίσω όλο αυτό. Αυτό είναι χαρά Θεού, κοίτα εδώ. Τι θα πας να κάνεις εκεί, με ρωτούσαν πολλοί όταν τους έλεγα ότι θα ταξιδέψω στα χωριά του Αμιντέου. Και πήγα. Και κάθε μέρα που περνούσε ανακάλυπτα και κάτι καινούριο. Σημειώστε. Τις καραβίδες του γλυκού νερού, το ξινόμαυρο Αμιντέου, την πιπεριά Φλωρίνης, τα μανιτάρια από το δάσος του Νυφαίου και τους φιλόξενους ανθρώπους της περιοχής που ξέρουν τι σημαίνει πραγματικά καλή κουζίνα. Επειδή αυτή είναι η λιγότερο ανεπτυγμένη τουριστικά περιοχή της χώρας, η μόνη περίπτωση για να την ανακαλύψει κανείς είναι να τη μάθει από στόμα σε στόμα. Τώρα ξέρετε.